Λοιπόν, όπως έλεγα και πριν, μαζί μας σήμερα ο Γιώργος Τσαλίκης. Ο Γιώργος Τσαλίκης, ο οποίος τα τελευταία χρόνια έχει μπει στο καραμέλα και δεν βγαίνει με τίποτα. Και γιατί να βγει, αφού 5 μέρες την εβδομάδα δουλεύει φουλ. Τι είναι? Ναι. Κάνει τις επιτυχίες του, περνάει ωραίο κόσμος. Έχω διαβάσει και στο Twitter. Ξέρεις πόσοι μου γράφουν όταν λέω θα είναι ο Γιώργος στην εκπομπή. Κατεβατά ολόκληρα. Χαμός. Βλέπει τον κόσμο, τον φανατικό που τον ακολουθεί χρόνια. Σήμερα έτσι για άλλη μια φορά έτσι με μια εμφάνιση σημερινή, νεανική, μοντέρνα θα έλεγα. Ναι, δεν πρέπει να απαντηθείς με την πιτζάμα. Με την πιτζάμα είπα. Εντάξει, καλό είναι αυτό. Εντάξει, ο άνθρωπος δεν προλαβαίνει να κοιμηθεί γιατί δουλεύει μέχρι το πρωί. Τώρα θέλεις πόλεμο εσύ. Με αυτά που λες, θέλεις πόλεμο. Αγόρι μου. Δώστε δυνατά τη μουσική, παρακαλώ, να ακούσουμε το καινούργιο τραγούδι του Γιώργου Τσαλίκη. Όντως πιτζάμα. Κλείνεις την πόρτα μου με δύναμη και φεύγεις. Μάλλον ξεχνάς αυτά που έκανα για σένα. Μπροστά στα μάτια μου τα όνειρά μου κλέβεις. Μα δεν θα κάτσω με τα χέρια σταυρωμένα. Θέλεις πόλεμο, θα το μέχεις, για να δω πόσο πόνο αντέχεις. Λάθος άνθρωπο δοκιμάσεις. Σου έχω πει με τρελό μην τα βάζεις. Θέλεις πόλεμο, ετοιμάσαι. Θα με πάντα ένα βήμα μπροστά σου. Κι όταν νιώσεις εσύ τι έχεις χάσει, δυστυχώς θα μ' έχεις περάσει. Αυτά που σου έχω δώσει. Χάνω τον έλεγχο και δεν μ' αναγνωρίζω. Ίσως πιστεύεις πως με έχεις τελειώσει. Μα κάνεις λάθος, δυστυχώς τώρα αρχίζω. Θέλεις πόλεμο, θα τον έχεις, για να δω πόσο πόνο αντέχεις. Λάθος άνθρωπο δοκιμάσεις. Σου έχω πει με τρελό μην τα βάζεις. Θέλεις πόλεμο, ετοιμάσου. Θα με πάντα ένα βήμα μπροστά σου. Κι όταν νιώσεις εσύ τι έχεις χάσει, δυστυχώς θα μου έχεις περάσει. Θέλεις πόλεμο, θα τον έχεις. Θα τον έχεις, για να δω πόσο πόνο αντέχεις. Λάθος άνθρωπο δοκιμάζεις. Θέλεις πόλεμο, ετοιμάσου. Θα με πάντα ένα βήμα μπροστά σου. Κι όταν νιώσεις εσύ τι έχεις χάσει, δυστυχώς θα μου έχεις περάσει. Είναι το τελευταίο πλάνο του βίντεο κλιπ, αν μπορούμε να το ξαναδούμε. Πέσαν και οι δύο κάτω, ε. Πόλεμος, ξεπόλεμος, δεν υπήρχε νικητής, την αγάπη. Δεν υπάρχει πόλεμος. Καλό είναι να μην υπάρχει πόλεμος. Καλό είναι. Της ειρήνης είμαστε. Αλλά μερικές φορές πολεμάμε σε άμυνα.
Σωστό και αυτό. Λοιπόν, το αγόρι αυτό είναι τυρανισμένο, έτσι. Έχει φύγει από λίγο νωρίτερα, μας έλεγε πριν από το μαγαζί, για να έρθει σήμερα λίγο πιο ξεκούραστος εδώ, να προλάβει να κοιμηθεί για 3 ώρες. Δεν τα κατάφερε. Αλλά αυτοκτόνησε ένα περιστέρι. Πάνω στα καλώδια της ΔΕΗ. Και είχατε μπλακά. Δεν πειράζει, εντάξει, συμβαίνουν και αυτά. Εσύ μόνο δεν έχει ανάγκη. Έχει πάντα κέφι. Εδώ δεν παθαίνει τίποτα που τραγουδά 6 ώρες το βράδυ και κοιμάσαι το πρωί. Αυτό θα σε πειράξει τώρα. Η σεζόν στο Καραμέλα είναι σαν τηλεοπτική σεζόν. Ναι. Το σκέφτηκα. Ξεκινάει Σεπτέμβρη, τελειώνει Ιούνιο και είναι 5 μέρες την εβδομάδα. Ναι, ακριβώς. Και παραπάνω. Γιατί εμείς δεν ξεκινάμε Σεπτέμβρη. Εμείς ξεκινάμε τέλος Σεπτέμβρη. Ποτέ νωρίς. Κάτσε λίγο. Καλέ εδώ. Εδώ, αγόρι μου. Πού καθόλου. Υπάρχει αγάπη. Α τον Μάρκο. Α τον Μάρκο. Υπάρχει αγάπη. Μεγάλη. Πολλά χρόνια. Υπάρχει αγάπη. Πολλά χρόνια πριν. Γεια σα. Έχουμε δουλέψει, έχουμε δουλέψει και μαζί. Πού έχετε δουλέψει. Στον Απόλλωνα. Απόλλωνα. Δίπλα στο. Στο Παθεοχάρι. Στο Παθεοχάρι, ναι. Πότε ρε παιδιά, και εγώ πού ήμουν. Ήταν σε ένα παιδάκι τότε. Εσύ. Δεν ξέρω αν σε είχαν φέρει σε παιδικό πάρτι. Κάναμε παιδικά πάρτι. Εγώ έχω κάνει μόλις έχω κάνει το ταξί και έχω γίνει ψηλογνωστό. Με ξέρουν δηλαδή. Τότε ήσασταν μαζί στον Απόλλωνα. Ναι, μα ο Γιώργος. Δεν είχε έρθει ακόμα από το εξωτερικό σπουδέ. Ήταν η πρώτη χρονιά. Ήταν πριν κάνω το. Ήταν, είχε βγάλει. Είχαμε βγει στη Σάμο τη Θρυλική. Στην Πάρο. Ήταν στη Σάμο ήταν. Σε ένα νησί. Όχι, δεν πήγαμε αλλού. Μήνε πρωτοβγάλει. Μετά από λίγο καιρό έκανα και τα πρωινά. Δηλαδή, παιδικά, κάναμε παιδικά πάρτι στον Απόλλωνα με τον Μάρκο. Και γύρω στο τραγούδι και εγώ πήγα να γυρίσω. Ούτε για σένα το ήξερα, ούτε και για σένα το ήξερα. Πριν από 15 χρόνια σχεδόν. Πω, παραπάνω, το ταξί είχα κάνει τώρα. Μη λες, τι παραπάνω. Ναι, όχι, 12 χρόνια, 13 πρέπει να είμαστε. Πάντα αρχίδιο, δεν έχετε αλλάξει παιδιά μέσα σε όλα αυτά τα πολλά χρόνια. Είσαστε ίδιοι. Κοίταξε ο Μάρκο. Ο Γιώργο δεν είχε μαλλιά από κάτω και εγώ είχα από πάνω. Τώρα έχουν φύγει τα πάνω τα δικά μου και έχουν πάει στο Γιώργο από κάτω. Τι δεν έχουμε αλλάξει, μπορεί παιδάκια ήμασταν τότε. Παιδάκια, αλλά ήδη ρε παιδί μου, κάτι, Μάρκος, και από διάθεση ήδη. Από διάθεση ήδη, εγώ το θυμάμαι τον Γιώργο, πραγματικά. Ρεσιάσε, σαν και θυμάμαι στο καλό του, έλεγα, αλλά βγαίνεις τραγουδάς. Τον είχε η μαμά του τον κούναγε, από τότε δεν κοιμότανε. Του λέω, αγόρι μου, θα τραγουδήσει, λέω, παιδάκι αυτός. Ο πιο εργασιομανής άνθρωπος που έχω δει και ο πιο τρελαμένος με τη δουλειά του είναι ο Μάρκος, δεν υπάρχει. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ γιατί όλος αυτός ο αγώνας που κάνει, γιατί κάνει αγώνα, δικαιώνεται και έχει και πάρα πολύ φανατικούς θαυμαστές που ξέρουν τις ατάκες του, ξέρουν, ας πούμε, εγώ ας πούμε στο θέατρο που ήρθα, έχανα μερικά επεισόδια, δηλαδή έλεγες κάποιες ατάκες και από προηγούμενα έργα ή από χαρακτήρες και τα λοιπά. Και γέλαγε, έπεφτε κάτω το θέατρο, ας πούμε, πολύ γέλιο. Μπράβο. Εσύ πήγες φέτος. Εγώ πήγα πέρσι. Ποια παράσταση είδες? Μία από τις 32 που κάνει. Τι μέρα ήταν, ξέρεις. Λείπνο ηλιθίων, αυτό δεν είχες δει. Με συγχωρείτε, είναι πολύ ενδιαφέρον το θέμα μας, αλλά πρέπει να ακούσουμε και λίγο. Έχουμε εδώ το τζαλίκι και δεν έχουμε ακούσει τίποτα. Είναι δυνατόν να ακούσουμε και κανένα τραγούδι. Πού με πας? Μαζί σου, δεν μπορώ. Τι μου κάνεις? Δεν μπορώ. Αφού δεν μπορείς να ακολουθήσω, αγάπη μου, δεν ρυθμίσου, η ενέργειά σου δεν υπάρχει. Μετά τα σεξτιν και αυτά, ένιωσα τώρα ότι ηρέμησα. Ένιωσες. Νιώσε κι άλλο. Και κακία σου γέννη. Στο δικό μας το έργο το θύμα. Δε βαρέθηκε στο ίδιο το θύμα. Δε φταίς ποτέ, εγώ φταίω. Τώρα φεύγω, δεν είναι τυχαίο. Οι φίλοι σου σου βάζουν λογάκια. Τι να πούνε ρε αυτά τα γατάκια. Μόνο στα γυρνά θα αναστατώνω με. Δεν γουστάρω άλλο να χρεώνω με. Τα δικά σου λάθη. Πάσε,
σε. Υπάρχω πάντα στη ζωή σου. Δε με σβήνει άλλος κανένας. Είμαι και θα είμαι ο ένας. Μη λες πως με έχεις ξεχάσει. Δεν πέρασες άλλη φάση. Για μένα κλαίει η καρδιά σου. Με ζητάνε τα φιλιά σου. Μη λες πως δεν σου έχω λείψει. Στα μάτια σου είναι η θλίψη. Κλειστή μπροστά σου η δρόμη. Δεν τελειώσαμε. Πάψε στο μα, γράψε. Δώσε. Καραμέλα λέμε. Καραμέλα.